Σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε πώς θα αντιγράψουμε μια υπάρχουσα σελίδα από το πρότυπό μας ώστε να δημιουργήσουμε μια παρόμοια. Αφού πρώτα επιλέγουμε τη σελίδα, πατάμε δεξί κλικ στη σελίδα και μετά copy. Ξανακάνουμε δεξί κλικ και μετά πατάμε paste after. Πατάμε OK. Δημιουργείται τώρα η ίδια σελίδα με το ίδιο όνομα. Για να μην υπάρχει σύγχυση, αλλάζουμε άμεσα το όνομά της όπως αναφέρουμε και σε επόμενο βίντεο. Για να αλλάξουμε εύκολα το όνομα της σελίδας, πατάμε διπλό κλικ στη σελίδα στο page tree, εισάγουμε το όνομα και πατάμε Enter.